Δεν μπορώ να κάνω Και με διάλειμμα. αυτό το δαχτυλίδι το τεράστιο που φοράει, Δεν μπορώ. μου έθεσε μια τεράστια μπουνιά. Ναι. Φύγαν τα γυαλιά όλα με τα στρας. Ναι. Παραλίγο να σπάσουν αυτά και να μπουν στα μάτια μου. Ζητήθην από κάποιους ανθρώπους σοβαρούς του καναλιού Παρακαλώ. να κάνω μια αγωγή και μήνυση. Για πάμε παρακάτω, πάμε στο επόμενο βίντεο. Πάμε, please. Θα ήθελα να πω μια καλησπέρα στη όλη την Ελλάδα που Παρασκευά. Ναι, ευχαριστούμε. Το θέμα έγινε, ξυπνάω το πρωί και πάω μαζί με το μωρό μου στο κανάλι. Ναι. Με το που μπαίνω μέσα, Ναι. τι μου λέει ο κύριος Ευαγγελόπουλος. Τι. Μας το παίζει και εθνικό στάρ. Μου λέει, ρε γύφτο! Πρόσεξε. Άκου, κοίταξέ με τι μιλάω. Ποια είναι η έκφραση. Και του στράψε. Ρε γύφτο! Ενώ Ρε, δεν θα γύφτο, του δώσουμε αυτή. πήγαμε ένα Πήγε κουβέντα. παρακάτω να δώσουμε την απάντηση. Όποιος σας θυμώνει το χτυπάτε. Όχι. Όποιος πει κάτι που δεν σας αρέσει τον χτυπάτε. Εγώ δεν δέρνω ποτέ σ' άντρες. Θέλετε γυναίκες δηλαδή. Μπράβο. Τι λες βρε. Και για ποιο λόγο τον πάρεσες, για πάμε παρακάτω. Ποιος είναι. Αυτός με εξαγρίωσε γιατί με είπε γύφτο. Αν μου λέει και Ευρωπαίοι τσιγκάνε, δεν θα τιμωνιά. Τελείωσε. Πού ζούμε Θεέ μου. Πού ζούμε Θεέ μου. Όλα θα τα ανακατέψω απόψε. Πού ζούμε Θεέ μου. Βγες ρε μακάκα. Λοιπόν, φύγε, stop. Μερικά πράγματα δεν αλλάζουν, κυρία μου. Μερικά πράγματα δεν αλλάζουν.